Χάδια θέλει, Λοιπόν, εδώ βρισκόμαστε, μάλλον θα μου πείτε εσείς που βρισκόμαστε τώρα. Γυρνάω κάμερα. Είδα αυτό το απίστευτο μέρος. Νερά εδώ, γεφυράκια, νερά. Ένα απίστευτο πάρκο. Αν υπάρχει. Απίστευτη ομορφιά. Αυτά κάνει τα ωραία η φύση. Για μαντέψτε, πού βρισκόμαστε. Για γράψτε μου στα σχόλια κάτω. Όχι, δεν είμαστε στο Upside Down. Από Stranger Things. Κάπου άλλο βρισκόμαστε. Για να δω. Για να δω σχόλια, για να δω μαντεψιές. Έχουμε νικήτρια. Τι λέτε? Νομίζω σας το δείχνω πανοραμικά. Γύρω. Εδώ, εκεί, παραπέρα. Εδώ έχουμε και λίμνη με πάπιες. Το βλέπετε? Θέλω να το δούμε λίγο πιο πανοραμικά. Καλό. Και ένα σκυλάκι. Το βλέπουμε γύρω. Το πάρκο. Εδώ. Λίμνη, Πού να βρισκόμαστε, άραγε, πού να βρισκόμαστε? Θα το πει κανένας. Χάδια θέλει, Να σας αποκαλύψω πού βρισκόμαστε, μιας και δεν ξέρω, το βρήκε κάποιος. Θα το δούμε στα σχόλια που έχετε κάνει. Βρισκόμαστε λοιπόν πάρκο Αγίου Νικολάου στην Άουσα, σε αυτό το καταπληκτικό μέρος, το οποίο το νερό, η φύση και όλο το τοπίο μας αποζημιώνει. Ελάτε, θα περάσετε τέλεια. Καλή συνέχεια σε όλους. Γεια.